Καταρχάς να πούμε ένα μπράβο στους εργαζόμενους της πρώην ΚΕΔΕ για την σύνταξη του απολογισμού και της εισηγής, κύριε Τσαφαρά. Είναι οι εργαζόμενοι, κύριε Τσαφαρά, που ήταν πόσους μήνες απλήρωτοι, όχι όλοι, και που συνεχίζουν να είναι σχεδόν όλοι από αυτούς σε καθεστώς ομηρίας συμβάσεων εδώ και χρόνια και κάθε τόσο με το άγχος, και τώρα είναι από αυτό το καθεστώς. Και μάλιστα, ακόμα εμείς δεν έχουμε πάρει ξεκάθαρη απάντηση ούτε από εσάς, ούτε από τη Δημοτική Αρχή γενικά, για το τι ενέργειες θα κάνετε. Δεν φτάνει να μας πείτε, κύριε Δήμαρχε, ότι είστε με τους εργαζόμενους. Μιλάμε για ένα καθεστώς ομηρίας χρόνων που εξακολουθεί να υπάρχει, και πάνω σε αυτούς τους εργαζόμενους που δίνουν και την ψυχή τους κάθε χρόνο στηρίζονται τα ισχύλια. Εμείς έχουμε εντελώς διαφορετική προσέγγιση από αυτή που εξέφρασε η Κοινωνία Δημοτών. Μας βρίσκει εντελώς αντίθετους και από ό,τι θυμόμαστε την ασπάζονται και άλλοι εδώ, μάλλον οι περισσότεροι. Δεν θέλουμε εμείς δίπλα στη λέξη πολιτισμός, δεν θέλουμε ούτε τη λέξη εταιρεία, ούτε να τα βλέπουμε επιχειρηματικά τα πράγματα. Και επειδή συζητήσαμε και το πρώτο θέμα πριν, αν και έχουν περάσει πολλά χρόνια, όταν ξεκίνησαν τα ισχύλια είχαν δείξει τον δρόμο. Εμείς θέλουμε πολιτισμό που θα είναι κοινωνικό δικαίωμα, θα υπάρχει καθολική πρόσβαση από όλους, θα είναι χωρίς χορηγούς, μακριά από επιχειρηματικά συμφέροντα, θα είναι με χαμηλό κόστος, αν όχι δωρεάν, θα είναι με εργαζόμενους με πλήρη απασχόληση και δικαιώματα και μόνιμη σχέση, γιατί ο πολιτισμός δεν τελειώνει και δεν τελειώνει ούτε με πολιτιστική ούτε χωρίς πολιτιστική. Υπάρχει και είναι ανάγκη πάντα. Και μιας και μιλάμε για τον απολογισμό, τι μας μένει? Μας μένει μια εκδήλωση ισχυλίων με μειωμένη προσέλευση, όπως αναφέρθηκε, που η μεγαλύτερη προσέλευση ήταν στο κύριο μέρος των ισχυλίων, από ό,τι φαίνεται και από τις εισηγήσεις, και όχι στις αμέτρητες διάσπαρτες εκδηλώσεις πολιτιστικής, που εκτός από το μεγάλο κόστος είχαν και μικρή προσέλευση. Και μας μένει και ένα έτος πολιτιστικής μαζί με τα ισχύλια, που όσο και αν μας λέγατε για τουριστική προβολή και για φοβερή προσέλευση, που θα έρθουν εδώ κατά χιλιάδες κόσμος, μας έμεινε να είναι πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου απ' έξω, λόγω κόστους, που παρόλες τις μειώσεις που γίνανε τις μικρές, που θυμίζω πρόπερση είχαν γίνει αυξήσεις και στις κάρτες και στα εισιτήρια, συνεχίζει το κόστος να είναι υψηλό, άρα ο κόσμος μένει απ' έξω και αυτό το βλέπουμε κάθε χρόνο. Και μας έμειναν και παρόλες τις ορδές επισκεπτών, όπως μας λέγατε στο έτος της πολιτιστικής, κλειστά μαγαζιά, να κλείνουν μαγαζιά το ένα μετά το άλλο. Γιατί στα κλειστά μαγαζιά δεν φταίει αν θα έρθουν, δεν τους φτάνει να έρθουν κάθε τόσο κόσμος, γιατί και ο κόσμος που έρχεται αντιμετωπίζει ίδιες δυσκολίες. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Μας μένει επίσης στα περσινά ισχύλια και η μεγάλη χορηγία της Onyx. Να είναι περήφανη η προηγούμενη Δημοτική Αρχή για αυτή τη χορηγία της Onyx, που εδώ διαφημίσατε σχεδόν όλοι. Αυτή τη φορά να διορθώσω πλην του κύριου Κουριακούκη, της φοβερής επένδυσης στα ναυπηγεία, για την οποία πανηγυρίζατε και μας είχατε καλέσει να τη στηρίξουμε με χέρια και με πόδια, όπως κάνατε εσείς, της επένδυσης που έχει μετατρέψει τα ναυπηγεία σε ειδική οικονομική ζώνη και το ένα εργατικό ατύχημα διαδέχεται το άλλο. Εμείς κλείνοντας θέλουμε να θέσουμε ένα προβληματισμό. Συζητάμε μεν για τον απολογισμό, αλλά μας ενδιαφέρει και το τι μελιγενέστε. Πάμε για τα 50 ισχύλια, συνδυάζοντας το πάλι με το πρώτο θέμα. Για μας δεν έχει πρωταρχική σημασία, κύριε Τσαφαρά, το ύψος του προϋπολογισμού, αλλά μιλώντας με τα δικά σας δεδομένα, στα 50 ισχύλια θα πάμε με προϋπολογισμό 231.000 ευρώ, όταν ο μέσος όρος των προηγούμενων ήταν γύρω στα 500, αν δεν κάνουμε φοβερό λάθος. Ναι, λέω τα προηγούμενα χρόνια γενικά που ήταν γύρω στα 500. Άρα θα πάμε στα 50 ισχύλια που έχουν και ένα συμβολισμό με αυτό. Και εμάς δεν μας ανησυχεί μόνο ο προϋπολογισμός. Ανησυχούμε πολύ γιατί φοβόμαστε ότι πάμε σε απαξίωση των ισχύλιων. Και η ερώτηση είναι στο μυαλό το δικό σας. Θα μας τα λύσει όλη η πολιτιστική? Και αν μας τα λύσει όλη η πολιτιστική,
που την ανανεώσαμε μέχρι τέλος του χρόνου. Μετά την πολιτιστική τι? Δεν θα έχουμε τίποτα? Θα μείνουμε με το ίδιο υποστελεχωμένο προσωπικό στον πολιτισμό, που τώρα έχει χειροτερέψει η κατάσταση με την κατάργηση των προσώπων? Θα πάμε, όπως είπαμε και πριν, με τους εργαζόμενους σε συμβάσεις που πολλές φορές λήγουν και πάνω στα εσχήλια και τρέχουμε να δούμε τι θα κάνουμε? Θα πάμε με καμία προετοιμασία, όπως φαίνεται από τη Δημοτική Αρχή, με μια προχειρότητα, με κανένα όραμα σίγουρα για το μέλλον των εσχηλίων? Θα πάμε ακόμα με το τελευταία κατάσταση που βλέπουμε, να μην αναλαμβάνει ο Δήμος ούτε να στήσει εξέδρες σε εκδηλώσεις φορέων της πόλης, γιατί τους λέει ότι δεν έχουμε προσωπικό, που όντως μπορεί να μην έχουμε, γιατί όντως είναι αποστελεχωμένες υπηρεσίες του Δήμου, αλλά έχουμε κρούσματα τον τελευταίο καιρό, φορείς της πόλης, ακόμα τις τελευταίες μέρες και η Ένωση Γονέων, να ζητάει να κάνει εκδήλωση για τα σχολεία της πόλης και να μην μπορεί να στηθεί εξέδρα για την εκδήλωση, στην Ελεουργική. Πρόσφατα είχαμε το ίδιο φαινόμενο και στην απεργιακή συγκέντρωση στην Ελευσίνα. Δεν είχαμε προσωπικό να στήσει την εξέδρα. Άρα έχουμε λόγους να ανησυχούμε. Και ανησυχούμε κυρίως, και κλείνω με αυτό, κυρία Πρόεδρε, και ευχαριστώ για την ανοχή, γιατί μετά από τη συζήτηση με αφορμή την παράταση της πολιτιστικής, που εδώ ακούσαμε για το ποιο είναι το μέλλον, ποιο είναι το σχήμα που θα ακολουθήσει, που είπε και ο κύριος Χριστάκης, ποια εταιρεία θα συνεχίσει να αναλαμβάνει τον πολιτισμό στην Ελευσίνα, πώς θα προσφέρουμε πιο εύκολα σε ιδιώτες τον πολιτισμό, έχουμε κάθε λόγο να ανησυχούμε. Γιατί, κατά τη γνώμη μας, όχι απλά δεν θέλουμε να παραχωρηθεί ο πολιτισμός σε ιδιώτες, θα παλέψουμε για να μην γίνει αυτό, αλλά φαίνεται ότι εκεί οδηγούμαστε και κάπως, αν δεν ψιθυρίζετε, πολλές φορές φωνάζετε κιόλας. Και δεν είναι τυχαίο ότι το τελευταίο διάστημα έχουν ξεφυτρώσει ΜΚΟ, εταιρείες με άλλα ονόματα, θα τις δείτε και από ό,τι φαίνεται σε λίγες μέρες, που διεκδικούν μέρος από την απαξίωση που εμείς φοβόμαστε, στα εσχήλια και στον πολιτισμό με κάθε μορφή στην πόλη μας. Άρα, εμείς κλείνοντας με αυτό, από τη μεριά μας, με όλες τις δυνάμεις που έχουμε, θα παλέψουμε ενάντια σε κάθε μορφή ιδιωτικοποίηση του πολιτισμού, για πολιτισμό που θα το χαίρεται ο λαός της Ελευσίνας, με χαμηλό κόστος, με έργα που πραγματικά θα τον αγγίζουν και θα παίρνουν υπόψη το τι ζει σήμερα, και σε ένα πολιτισμό που θα υπάρχει καθολική πρόσβαση και δεν θα τον μετράμε με βάση το κέρδος, αλλά με βάση πραγματικές ανάγκες του λαού της περιοχής μας. Ευχαριστούμε.